Γεια σας παιδιά! Λοιπόν, πρώτο βίντεο σήμερα. Είχα λίγο άγχος, είχα λίγο άγχος γιατί λέω πως θα εμφανίσω τη φάτσα μου στο YouTube. Αλλά εντάξει, λέω θα το κάνω και το ξεπέρασα. Λοιπόν, ναι, πρώτη φορά με βλέπετε στο φακό. Δεν ξέρω τι θα πείτε, αλλά εγώ θα κάνω βίντεο με LPS και διάφορα έτσι vlog και σατυρία. Στο vlog και στη σατυρία φυσικά θα δείχνω τον εαυτό μου και στα LPS θα δείχνω μόνο τα LPS. Ναι. Λοιπόν, δεν πιστεύω να φτάσω κάπου. Ναι, δεν πιστεύω να το κάνω αυτό, αλλά πιστεύω να έχουμε ένα καλό ποσό από subscribe, αν με βοηθήσετε και εσείς βέβαια. Λοιπόν, τώρα βρίσκομαι διακοπές, είμαι στη Βέρεια, στην πατρίδα μου, και το 99% είναι ότι θα κάτσω εδώ μόνιμα. Λοιπόν, άμα είναι να κάτσω εδώ, ο τοίχος που θα βλέπετε είναι ο πίσω, ο μπλε, ο οποίος είναι η κρεβατοκάμαρα. Λοιπόν, ναι, κάτσε να σας πω στα άλλα βίντεο, στα δωμάτια. Λοιπόν, είναι αυτός ο τοίχος, γενικά. Μισό, κάτσε να σας πω στα άλλα δωμάτια. Μισό, κάτσε. Λοιπόν, ο άλλος είναι αυτός, το οποίο είναι το δωμάτιο μου αυτό, και τα LPS. LPS είναι τα αρχικά του Little Pet Shop, όσοι δεν ξέρετε και ασχολείστε τέτοια. Αλλά εγώ ασχολούμαι, κάνω συλλογή. Ναι, είναι παλιό, μην το βλέπετε ροζ, δεν το έχω βάψει καν. Το έχω από πολύ μικρή ηλικία, 3 χρονών. Βασικά το είχα μπλε τότε. Ναι, μετά το βάψαμε. Ναι, κάτσε να σας δείξω τον άλλο τοίχο. Λοιπόν, μπορεί να κάνω και συνταγές, γιατί μου αρέσει να μαγειρεύω. Να κάνω διάφορα βίντεο με συνταγές και τέτοια βλακίες και μάγια και... Ναι, είναι αυτό εδώ. Και το σαλόνι. Βασικά σας έδειξα όλο το σπίτι. Να δείτε και λίγο το μπαλκόνι μας. Και βλέπουμε το απέναντι. Λοιπόν, ναι. Οκ. Παρ' όλα αυτά, η κάμερα δεν είναι δική μου, αυτή που χρησιμοποιώ τώρα. Είναι της ξαδέρφης μου και δεν ξέρω άμα έχει stop, δεν ξέρω άμα κάνει τίποτα. Όχι, δεν έχει stop. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο είναι 3 λεπτά και κάτι, 2, δεν ξέρω. Λοιπόν, ελπίζω να πετύχει αυτό που θα κάνω και να μας βγει σε καλό. Ελπίζω. Ναι. Και δεν είναι ο σκοπός μου ότι θα βγάλω λεφτά και τέτοια. Πάντα ήθελα να ασχολούμαι με μία κάμερα και τέτοια. Ναι, οκ. Αυτά. Bye! Φασολάκια.